Τι κάνεις? Αυτό τι κάνουμε? Πόσα είναι? Ας μετρήσουμε και πάλι. 1, 2, 3, 4, 5. Έχει κάτι τσιμπλίτσες, κάτι έτσι να κάνει. Έχει μια τσίμπλα και το χάνεις. Το πηγάδι. Εσύ, θα το πας εσύ. Και χαρούμενη μάνα. Δεν πέφτει μάχη σε εδώ. Δεν λες τίποτα. Χαμός είναι. Αχα, βγήκε μια φάτσα. Πώς μπορούμε να βάζουμε γάλα να πίνουμε. Τι έγινε εδώ? Πώς βγαίνει αυτός? Πού πάει? Το τυφλό είναι. Τυφλό δεν ξέρεις, ούτε τυφλό. Κάπως είναι. Αυτό κάπως κοιτάνε καλά. Προσανατολίζεται τώρα το βλέμμα του, είναι προσανατολίζεται. Πόσο άσχημα είναι αυτό. Είναι η ίδια η μάνα του. Που λένε αυτό είναι. Όχι, όχι, είναι θυμάμαι τι είναι. Αυτό τώρα το μαύρα μάτια. Είναι γαλάζι είναι όλο το μαγείρι, το φυλασμό. Πού πάει? Θα φύγει αυτό. Αυτό δεν είναι σάλτσα. Φωνάζει. Τώρα ήταν γεωτρήσει εδώ πέρα ψά. Πάμε μέσα.